Από εκεί και πέρα να τοποθετηθώ και να γίνει και ο διάλογος. Είπε ο κύριος Πρόεδρος να υπάρχει εισήγηση. Και έκατσε και έγραψα έτσι εκτεταμένη εισήγηση, όχι απλή. Πού θα τα καταλήξετε τώρα? Το πού θα καταλήξουμε. Η κατάληξη είναι το έργο απερίφθη. Απεντάχθη, μάλλον δεν εντάχθηκε. Ένα λάθος, παρακαλώ. Ένα λάθος, παρακαλώ. Λοιπόν, ακούστε να δείτε. Προχθές, επειδή ο Δήμαρχος έλεγε Αντώνη μην είσαι ματαιριάρης, ήταν ο ίδιος. Και δεν μπόρεσα να φανταστώ αυτό που το οποίο συνέβη στο έργο. Άκουσε την κατάσταση. Δεν είπε ο Δήμαρχος τώρα. Δεν είπα τίποτα για τον Δήμαρχο. Τον αγαπάμε, τον τιμάμε. Φαντάζομαι έχει πάει στα Ποσειδόνια, όπου είναι εκεί μαζεμένοι όλοι οι πλειοκτήτες και οι εφοπλιστές. Εντάξει. Λοιπόν, τώρα, όσον αφορά το έργο αυτό, ο Δήμος υπέβαλε 4 έργα για ένα πρόγραμμα 65 που έγινε 135. Μέσα σε αυτό το έργο ήταν το έργο 1 εκατομμυρίου κανάλου Αγίας Παρασκευής. Το έχει υποσχεθεί κατ' επανάληψη ο κύριος Δήμαρχος, το ξέρει ο κύριος Βλάκος, διότι είναι πάντα δίπλα του στις αναφορές που γίνονται στη βιβλιοθήκη, έτσι. Και ήταν τόσο βέβαιος ότι θα γίνει, οπότε έλεγε στο λαό που ήταν από κάτω και μέσω του τοπικού site στο λαό της Τριφυλίας ότι είμαστε έτοιμοι να κόψουμε την κορδέλα και να κάνουμε τα εγγένεια του δρόμου. Τόσο απόλυτος ήταν. Ακούστε όμως τώρα τι έγινε και απερίφθη το έργο. Γιατί εδώ έχω για τη μελέτη, για την προκήρυξη, η οποία η προκήρυξη μιλάει για την επιλεξιμότητα της πράξης. Πώς γίνεται η βαθμολογία, γιατί υπάρχουν κριτήρια επιλεξιμότητας και επιλογής και εκεί είναι σαφής η εντολή ότι εμείς μιλάμε για υπόβαθρο, για τις μετοστρώσεις και ασφαλτοστρώσεις. Αυτά είναι επιλέξιμη δαπάνη. Ακούστε κύριοι της συμπολίτευσης και κυρίως οι 4 των Γαργαλιάνων ότι στη μελέτη η οποία εστάλει έχει 45% του κόστους φωτιστικά σώματα, τα οποία δεν είναι επιλέξιμη δαπάνη. Και γι' αυτό το έργο πήγε τελευταίο από τα 4, διότι η Δημοτική Αρχή έβαλε 61 στήλους μέσα στις ελιές της Αγίας Παρασκευής με 6.500 στον κάθε στήλο και 3.500 στον κάθε στήλο. Που αυτά, εγώ ρώτησα την αγορά, το κόστος είναι διπλάσιο αυτό που προτείνει εδώ. Και είναι μεγάλο το ερωτηματικό ότι προτείνουμε αυτά τα έργα για να απορριφθεί το έργο, διότι όταν η Δημοτική Αρχή γνωρίζει ποιες είναι οι επιλέξιμες δαπάνες, γιατί βάζει τέτοιες δαπάνες, ενώ στα άλλα έργα τα οποία προκρίθηκαν, αυτές οι δαπάνες είναι μόνο 5%. Εδώ συμμετέχει 45%. Τι θα μπορούσε να γίνει με αυτό το 45%. Ο δρόμος που προβλέπει η μελέτη είναι 3,5 μέτρα. Και ρωτώ τους φίλους μου εδώ, μπορεί σε έναν δρόμο ασφαλτοστρωμένο 2 διερχόμενα αντιπροώμενα τρακτέρ να περάσουν φορτωμένα ελιές? Όχι. Άρα τι πάμε να κάνουμε κύριοι με τη μελέτη αυτή? Αντί να μεγαλώσουμε και να το κάνουμε 5 μέτρα που δεν είναι δύσκολο, να κόψουμε και 100 ελιές και να πρέπει να πληρώσουμε 50. Σας παρακαλώ να ολοκληρώσω. Εδώ λοιπόν έπρεπε η Δημοτική Αρχή να κάνει μια οριζοντογραφία της περιοχής και να σημειώσουν οι αρμόδιοι πόσες ελιές πρέπει να κοπούν για να γίνει 5. Δεν έγινε. 69. Πολύ ωραίο. Μικρό το νούμερο. Αντί να κόψουμε 69 ελιές κύριε Πρεπεζάνε, βάζουμε 61 κολόνες. Πάμε. Εδώ λοιπόν αυτό το πράγμα και θα μένανε και λεφτά. Το έργο αυτό το είχε κάνει ο Μακαρίτης ο Χωραΐτης, την κάθετο, και ο Σταυρός το είχε κάνει ο Ομιλών, το 1994. Θα μπορούσαν να περσέψουν χρήματα και ο Σταυρός στην Αγία Παρασκευή, που είναι σημαντικότατο έργο για την περιοχή του Κάμπου, να γινόταν με το 1 εκατομμύριο που εξασφάλισαν. Είναι μια καραμπινάτη, χαμένη ευκαιρία για τον τόπο. Και διαμαρτύρομαι έντονα, γιατί θεωρώ ότι με αυτόν τον τρόπο κοροϊδεύουμε τους Γαργαλιανιώτες. Είσαστε παρόνοι περισσότεροι στις ανακοινώσεις και τη βεβαιότητα του κυρίου Δημάρχου ότι το έργο εγώ θα το κάνω. Εγώ το έργο το έφερα
εγώ θα κάνω εξυγχρονισμό, θα κάνω εκείνο και θα κάνω το άλλο. Στις 30 Ιανουαρίου του 25, αργά το βράδυ ήρθε, μαζευτήκανε κάποιοι άνθρωποι εκεί και ανοίγει, λέει, ότι το έργο εγώ θα το κάνω. Σεβαστό. Αλλά πώς? Εδώ φαρκιδεύτηκε το έργο. 6.500 και 3.500 τα φωτιστικά. Είναι σαν να φωτίσουμε την Πατησίου. Και αν κάνουμε τόσο. Και δεν ρώτησα, το σκεφτόμουν τώρα που ερχόμουν, τα φωτιστικά στη μελέτη των φυλιατρών κάνουν 6.500 το ένα. Δηλαδή, τι μελέτη παρουσιάζουν? Επάνω αυτοί βαθμολογούν και σου λέει, κύριε, εγώ θα σε βαθμολογήσω. Αυτά είναι τα κριτήρια. Όχι ακόμα, έχω να πω δύο μέρες. Λοιπόν, εκείνο λοιπόν τώρα το οποίο έχει σημασία είναι γιατί μπήκε αυτό. Μπήκε για να φάνε κάτι μαυρογεράκια που γυρνάνε εδώ στην περιοχή και πουλάνε τέτοια, ή να αποκοπεί το έργο αυτό και να προκριθούν τα άλλα έργα. Είναι πολύ σημαντικό, ή και τα δύο μαζί. Τι εννοείται δηλαδή, ότι είναι εσκεμμένα πράγματα που δεν... Ναι, υπάρχει εσκεμμένη βούληση εδώ να μπουν. Όταν βλέπω, κύριε Μπακούρε, τα φωτοβολταϊκά σώματα αυτά έχουν τέτοια αξία και δεν έχουν τέτοια αξία. Γιατί μπήκε λοιπόν αυτή η αξία των φωτιστικών σωμάτων στην Αγία Παρασκευή? Ενώ με το έργο αυτό, με την δαπάνη αυτή, τα 300 χιλιάρικα, γινόταν και η επέκταση του δρόμου και ο σταυρός. Και ξέρω αυτό, και ξέρουν εδώ οι Γαργανιανιώτες και ενδεχομένως και άλλοι σύμβουλοι την αξία αυτού. Έχουμε θύματα στην περιοχή. Γιατί ο δρόμος δέχεται μεγάλα ομβρίων υδάτων. Και ήταν η ευκαιρία. Πήρα την περιφέρεια τηλέφωνο για να ρωτήσω για το Λίτερ. Μπας και προτείναμε τώρα να μπει εκεί. Με πληροφόρηση η περιφέρεια ότι το Λίτερ της Μεσσηνίας όλο και όλο είναι 1,5 εκατομμύριο. Καταλαβαίνετε ότι τα εργάκια που θα μπουν στο Λίτερ θα είναι 150 και εν πάση περιπτώσει έχω και ένα άλλο παράπονο και θέλω να πω. Ότι δεν είναι μόνο οι αγροτικές περιοχές και καλλιέργειες. Μιλάει και για κτηνοτροφικές, κύριε Βλάχο. Εμείς έχουμε και ορεινή τριφυλία. Δεν έχουμε μόνο την παιδινή. Εσείς βάλατε και τα 4 στην παιδινή. Αυτοί οι άνθρωποι που είναι στην Αυλών, στον Αϊκό. Κύριε Κατρίτση, τώρα έχουμε ξεφύγει από το θέμα. Δεν έχουμε ξεφύγει, κύριε Πρόεδρε. Κύριε Πρόεδρε, έχει τελειώσει και η δευτερολογία που έχετε. Εγώ δεν έχω να πω. Είπαμε για παρέμβαση στο Λοιπόν, σε παρακαλώ, μην κάνουμε τα ίδια κάθε φορά. Θα σας απαντήσω. Εδώ λοιπόν είναι μια κορυφαία περιοχή για την περιοχή μας και έχεις και ευθύνη εσύ και εδώ έχουμε συνειδητή επιλογή της απόδειξης του έργου και έχουν μεγάλη ευθύνη. Λοιπόν, παρακαλώ, να δώσει ο Παναγιώτης λοιπόν. Θέλω να το ακούσω. Θα μου δώσει σημασία. Είπατε ένα ψέμα, μεγάλο. Να το διορθώσω και να ζητήσω συγγνώμη. Να τελειώσω. Είπες ότι απέριφθη. Ναι. Κανένα δεν το απέριφθη. Ναι. Και δίνω και συγχαρητήρια στην τεχνική ναι. που σε 1.450 αιτήσεις που ήταν σε όλη την Ελλάδα, οι 4 αιτήσεις στην δική μας περάσαν και 4. Συγχαρητήρια. Βέβαια, θα τελειώσω. Συγχαρητήρια. Μία λέξη. Από τις 1.450 αιτήσεις. Εγώ που το έχω το πάρει δεν το έχω. Δεν σας διακόψω. Δεν σας διακόψω. Όχι, εντάξει. Από τις 1.450 αιτήσεις περάσαν 430 σε όλη την Ελλάδα. Δηλαδή οι 4 του Δήμου Τριφυλίας περάσαν και οι 4. Και δεν έχει απελευθεί καμία που λέει. Αυτό είναι πάρα πολύ θετικό. Συγγνώμη για την διακοπή, αλλά το δεύτερο ψέμα που λέει ότι έχουμε βάλει στα ηλεκτρονικά 45%. Είναι 25%. Είναι 25%. Είναι 250.000, 260.000. Αυτό τι λέω. Τα από εδώ τα ηλεκτρονικά. Σε ένα έργο ενός εκατομμυρίου. Πόσο είναι? 250.000. Όχι. Το 25%. Κύριε, 25%. Δεν είναι. Ωραία, πάμε να το τελειώσω. Αυτές οι αιτήσεις 4 έχουν εγκριθεί. Έχουν περάσει στη δεύτερη φάση. Απλώς τι έγινε τώρα? Δεν φτάνει το χρηματοδοτικό πρόγραμμα. Αν αύριο βάλει π.χ. λέμε 50 εκατομμύρια από 4.000 θα τις πάρουμε και τις 4. Εδώ δεν είναι έξω η Καλαμάτα, η Μάλη, η Χαλία δεν ξεπέρασαν έξω. Αυτές απελευθήκαν. Εμείς παρόλα αυτά έχουμε κάνει ενστάσεις
Έχουν στα είναι στάση. Εκεί Και να ξέρετε την επόμενη φάση, αν εγκριθούν, είμαστε στην ένατη θέση. Καταλαβαίνετε. Αυτά που λέει είναι ψέματα. Όλα. Δεν απεριέχθηκε κανένα δρόμο. Έχει εγκριθεί και έχει πάει στη δεύτερη φάση. Απλώ δεν έχουν φτάσει στα χρήματα. Ωραία. Τώρα οι δρόμοι που εμεί φορτηγάμε είναι όλοι σημαντικοί. Και το ξέρει καλά το είναι πράγμα με τη χιλιόμετρα και με στα φυλατρά με τα θερμοκραία. Και ο βιολογικός. Και ο βιολογικός στην Παρσία και το κομμάτι αυτό. Αλλά θα πάνε στην διακινηστική. Ούτε υπουργός δεν πάνε να πάρει. Ούτε υπουργός. Πάει σε κάτι ομάδες μηχανικών και κάνουν την βαθμολόγηση. Με αργόριο. Καταλαβαίνετε. Εγώ ένα μειονέκτημα που είχε αυτός ο δρόμος και τι έγινε τώρα, πρέπει να έτασε. Αυτός ο δρόμος της Αγίας Παρασκευής κοστολογόταν 750.000. Όλοι θα τους αμήνωσουν. Και κοιτάτε τον κύριο Χωρίς Τσίπρα. τα φωτιστικά. Εγώ σας έκανα. Δεν καταλαβαίνετε, σας λέτε ψέματα. Εγώ λέω ψέματα. Κύριε Κατρίτση, θα το πληρώσει. Ο δρόμος όταν το κάναμε τα χωρίς φωτιστικά έφτανε γύρω στα 750.000. Το πρόγραμμα έλεγε ή μέχρι 500 ή μέχρι 1.000.000. Τι θέλουμε να κάνουμε τώρα, λέμε τώρα για να το φτάσουμε, αφού δεν φτιάχνετε με 500 δεν μπορούμε, 500 δεν φτιάχνετε στη μέση, να προσθέσουμε να φτάσουμε στο 1.000.000. Είναι σωστό αυτό. Και τι έγινε τώρα, ένα άλλο πρόβλημα που είχε και ο δρόμος αυτό. Ποιος παρεμβάλλεται στη μέση, τι δρόμος παρεμβάλλεται. Δεν είχε όλο. Κατάλαβες, το οποίο έπρεπε να έχει κόμπο. Κόμπο δεν είχε φτιαχτεί, δεν θα φτιαχτόταν ποτέ. Και το κάναμε παράκαψη και το πήγαμε κάτω από μια γέφυρα. Αυτά είναι και μειονεκτήματα. Αλλά δεν έχει καθόλου τρόπο που λέει απεριόριστο. Έχει περάσει τη δεύτερη φάση. Αν βάλει από 50 εκατομμύρια, πρέπει να του πάρουμε και του δύο. Εμείς στάσεις έχουμε. Η βαθμολογία της Αγίας Παρασκευής. Πού απαιτάει το δρόμο, το πρόβλημα. Κυρίως να σου πω. Πού απαιτάει. Καταρχήν δεν δέχομαι να μου λες ότι λέω ψέματα. Ναι. Ότι Κύριε έχω Κατρίτση, αναβασμένη. θα μιλήσει και η κυρία Τσιγκάνου. Όχι, Είπατε, εγώ κάνω την ερώτηση. Είναι δικό μου το θέμα. Σε ένα λεπτό όμως, δεν μπορεί να μιλήσει τα καπέλα. Είπατε απερίφθη. Είπα απερίφθηκε και αυτό εννοώ. Το απερίφθη σημαίνει. Δεν γίνεται δεκτό για χρηματοδότηση. Για χρηματοδότηση. Μην κοροϊδεύετε ακόμα και Κάνεις σήμερα. κολοτούμπα. Εγώ κολοτούμπα. Έχεις πάει στο Τσίπρα και πάει. Ακούς τι σου λέω. Κάνεις κολοτούμπα. Έχεις και εσύ δεξιόμετρο. Θα το δήμαρχο να λέει. Λοιπόν, εδώ κύριε, σου είπα ότι αν θέλατε 200.000 και έβαλες αναγκαστικά, αυτά είναι η κολοτούμπα η δική σου. Θα μπορούσε να υπάρχει σταυρός, να σου πει ο Πρεδεσάνος, δίπλα ο Ηλίας, ο κύριος πρόεδρος. Αφού Ο έχει Δήμος Τριφυλίας. Εκεί υπήρχε. Ο Δήμος Τριφυλίας. Τι λέτε τώρα, οι άλλοι δήμοι που χάσανε δεν είχαν υποβάλει καλές προτάσεις. Δεν ήταν επιλέξιμες. περάσανε και τα 4. Ο Δήμος Τριφυλίας. Περάσανε και 4 μελέτες. Ήταν κάτω από τη βάση. Περάσανε και 4 μελέτες. Εδώ. Και είναι στη θέση του μελετήρα σας είπε. Και μπράβο στην τεχνική, σε αυτό το θέμα τα παιδιά που το καταφέραν και περάσανε τους τόσους. Εδώ είναι η Καλαμάτα έξω. Το ξαναλέω πάλι. Κι άλλη. Η Χαλία, η Μάνη. Εμένα με ενδιαφέρει αυτό το έργο. Ερωτώ τους Γαργαλιανιώτες, δεν τους ενδιαφέρει. Είναι λάθος αυτό που λέω. Εδώ που έβαλες το 45 που λες με το 25. Οι 262.000 με το σύνολο του έργου 577 είναι 45%. Τώρα εκατομμύριο. Δεν είναι στο ένα. Πόσο είναι? Λέει σύνολο δαπανών 577. Τα άλλα είναι η φιλιά, είναι εργοδοτικό όφελος. Το έργο είναι 577 κύριε Όλο το Παπά. έργο. Δεν ξέρεις να διαβάζεις μελέτες. 577. Στα 262 είναι ακριβώς 45%. Εγώ είμαι Γαργαλινιώτης, τους άλλους μπορεί να τους κοροϊδεύεις, εμένα δεν θα μου ξεγελάσεις. Και θα πετύσεις συνέχεια μπροστά μου γιατί έχω δίκιο. Όταν δεν έχεις δίκιο και έχεις εσύ, θα σου πω ναι, μπράβο σου, ευχαριστούμε πολύ. Και αυτό το δρόμο θα ήταν ένα έργο σημαντικό σφραγίδας για τον Γιώργο τον Λεβεντάκη και το είχα πει και την άλλη φορά και το έχασε. Δεν απερίφθη το έργο. Κύριε Κατρίτση, εσάς μπορεί να κοροϊδεύει. Εμείς συνεργαζόμαστε, δεν μας κοροϊδεύει. Εσάς μπορεί να σας κοροϊδεύει. Η μεγαλύτερη κοροϊδία είναι προς τους συνεργάτες. Εσάς μπορεί να κοροϊδεύει. Αυτοί που έχουν απελευθεί δρόμοι είναι από τους 1450. Εσείς δεν το κοροϊδεύσατε. Αυτοί έχουν απελευθεί. Να πεις την αλήθεια, ότι είχε περάσει το έργο. Έχει περάσει το έργο και είναι νούμερο 1. Το ποσό για τους σωλήνες 45% καλύπτει το κόστος. Γιατί δεν λες ότι περάσανε και τα 4 οι
4 μελέτες. Υποβληθήκαν τα 4, αλλά εγκριθήκαν μόνο για Και οι άλλες είναι αναμονή. Γιατί οι άλλες έχουν χαμηλό. Γιατί και η παρουσία Έχουν την παρησία και οι Γαργαλιάνοι έχουν χαμηλό. Εκεί είναι άλλη λογική. Τι άλλη λογική. Αλλά τα φώτα όμως σε όλες είναι 5%. Σε εμάς επέλεξε 45. Σε εμάς επέβαλε 45 και πανάκριβες κολόνες. Οι κολόνες του ίδιου τη μέθοδο. Και αν έχουν φιλότιμο κάποιοι που ακούνε, θα πρέπει να ξεσηκωθούν. Γιατί ο Βλάχος βάζει αυτές τις τιμές στις Δεν μελέτες. γινόταν. Εντάξει. Δεν γινόταν. Οι 500.000 δεν κάνουν να το έρθουν. Παρακαλώ, κυρία Εγώ Τσιγάρα. δεν κρίνομαι πάντα. Και εκείνο που αισθάνομαι το λέω και θα το λέω. Και το είπα και την άλλη φορά. Η γυναίκα του Πιάσαρος πρέπει να είναι και κυρίως να φαίνεται τίμια. Πώς θα λέτε, Με αυτή τη μελέτη δεν φαίνεται η τιμιότητα, κύριε. Τι φοράς τώρα. Για να μην λες ψέματα. Εντάξει. Τα περίφθηκε και αυτά. Απερίφθηκε και μακάρι να τα κερδίσετε και να πω μπράβο. Δεν πάει να περίφθηκε τι σημαίνει. Πέρασε στη δεύτερη φάση. Ο Παναγιώτης δεν είπα κανένα. Μπράβο, τα περίφθηκε. Ούτε είναι διαιτητής εδώ μέσα. Κυρία Τσιγάρα. Κυρία Τσιγάρα. Εντάξει, εγώ είμαι εδώ, Κύριε Καρτίτσι, πιστεύω θα αυτό μιλήσει και παραπάνω. αυτό λέω. Κυρία Τσιγάρα, τα Και περίφθηκε. αύριο λοιπόν θα φέρεις εσύ τη χρηματοδότηση, θα σου πω μπράβο. Το περίφθηκε τι σημαίνει, κυρία Τσιγάρα. Το απερίφθη σημαίνει δεν ξανασυζητάμε γι' αυτό. Τελείωσε. Ότι βγήκε εκτός. Βεβαίως. Αφού δεν έχει βγει εκτός όμως. Δηλαδή τώρα λέμε ότι δεν έχουν βάλει λεφτά. Απερίφθηκαν τις 1.450 αιτήσεις, οι 1.000 τόσες. Ναι. Αυτές απερίφθηκαν, τέρμα, τελείωσε. Ήταν λάθος. Οι 430 ναι, έχουν προχωρήσει και έχουν πάει στη δεύτερη φάση. Μαζί είναι και η Παρασκευή, μαζί είναι και ο βιβλικός του Παρισία. Καταλάβατε. Αν χρηματοδοτηθούν μεθαύριο, οι οποίοι μάλλον προσθέτουμε, θα πάρουν και αυτούς. Οι άλλοι 1.000 που έχουν απερριφθεί, αυτοί απερριφθήκαν, δεν παίρνουν τίποτα. Το καταλάβατε. Θέλετε να Εγώ ρωτήσετε. κατάλαβα ότι δεν Κύριε υπάρχουν Καρτίτσι. χρήματα, αυτά που λέει ο Κύριε Καρτίτσι, δεν υπάρχουν Κύριε χρήματα Καρτίτσι, για να κύριε το Καρτίτσι. Να μιλήσει η Και κυρία εδώ Τσιγάρα. ήταν 100. Κύριε Καρτίτσι, μιλάει η κυρία Τσιγάρα, σας παρακαλώ. Δεν έχω να προσθέσω κάτι σε αυτό. Είναι ένα θέμα. Εγώ να μην μιλάω. Και ο άλλος να μεγάλος μιλάει. ο δρόμος αυτός. Έχει γίνει και δυστύχημα όπως αναφέρθηκε. Δεν έχω να προσθέσω κάτι σε αυτό, αλλά πρέπει να ξεκαθαρίσουμε τι εννοούμε ότι εντάσσεται ένα έργο. Ότι τελικά θα γίνει ή εντάσσεται και δεν ξέρουμε τη συνέχεια. Σας εξήγησε ο κύριος Βλάχος. Σίγουρα, αν μπορεί κάποια χρήματα και συμπληρωθούν. 2 έργα θα πραγματηθεί. 2 έργα. Το 1 εκατομμύριο Μεσοράκι και το άλλο. Κύριε Τσαπαρά. Ναι, αυτά τα χρηματοδοτηθούν. Παρακαλώ, κύριε Τσαπαράς. Όλους. Ποιος όλοι. Όλους διαβρώνουν. Το Μεσοράκι δεν τις παίρνει. Ό,τι... Η Χρονικά δεν τις παίρνει. Το παίρνει Είναι όλους διαβρώνουν. Το Μεσοράκι έχει ένα πλεονέκτημα το οποίο ενώνει δύο χωριά και προηγείται και συγκεντρώνει και γι' αυτό συγκέντρωσε τη μεγαλύτερη βαθμολογία. Εν πάση περιπτώσει, εγώ θα ήθελα να σταθώ στην προσπάθεια που γίνεται από τη Δημοτική Αρχή και στην ανησυχία που έχει και η αντιπολίτευση και ο κ. Καρτίτσης όσον αφορά την πόλη του Ραλιάνους. Και είναι ένα θέμα που έχει απασχολήσει και τη Δημοτική Αρχή και την κοινωνία των Ραλιάνων και πραγματικά είναι ένα θέμα το οποίο χρειάζεται ιδιαίτερη προσέγγιση και μεταχείριση. Εν προκειμένου με τον άνθρωπο λόγο, ακούσαμε και τις δύο πλευρές, οι οποίες έχουν τοποθετήθηκαν. Η ουσία είναι ότι αυτή τη στιγμή το έργο είναι παγωμένο, για να μην πω ότι απερίφθη το όρο που χρησιμοποίησατε, ότι είναι παγωμένο και μακάρι και εύχομαι μέσα από τις προσπάθειες που νομίζω ότι από τις συζητήσεις καταλαβαίνει η Δημοτική Αρχή πόσο απαραίτητο είναι να το προωθήσει και ελπίζουμε όλοι σε μια νέα χρηματοδότηση, γιατί πραγματικά αν δεν υπάρχουν χρήματα, όσο και να δένουμε, όσο και αν είναι ενταγμένα τα έργα, οτιδήποτε και να γίνει, δεν μπορεί κανείς να κάνει τίποτα, ούτε αυτή η Δημοτική Αρχή, ούτε η αντιπολίτευση, ούτε κανείς άλλος. Καλό είναι να συζητάμε, καλό είναι να ανταλλάσσουμε απόψεις και να προσέχουμε και να δεχόμαστε ή να παίρνουμε ας πούμε, από μερικές παρατηρήσεις, γιατί αν αυτό που σημείωσε ο κ. Καρτίτσης η παρατήρηση, ότι το ποσοστό επί του έργου είναι τόσο μεγάλο, σεβόμενος και την άποψη του κ. Κουμπάτου ότι έπρεπε να πάμε από 500 έως 1 εκατομμύριο και αυτό σωστό, γιατί αλλιώς δεν έφτανε το έργο και δεν θα μπορούσε να ολοκληρωθεί. Αλλά παράλληλα, αν συμβαίνουν και είναι λόγοι, αν όχι απένταξης, απόρριψης για το επόμενο ενδεχομένως, αυτό που ανέφερε πρέπει να τα προσέξετε για τα επόμενα, γιατί θα τα ξανασυμβάλλετε. Δεν θα πετάχει. Έχει περάσει την άλλη φάση. Εγώ λέω, εάν, είπα εάν,
είναι αυτός, θα μπορούσατε να προσθέσετε όπως έχετε βάλει και στο Μεσοράκι, πεζοδρόμια, διεξόδους τέτοια κτλ. Δηλαδή θα μπορούσατε να προσθέσετε ή να μεγαλώσετε η πίστοση, την αξία του έργου μέσα από άλλα έργα που θα μπορούσαν να είναι επιλέξιμα για να εγκριθεί το έργο. Με τον τρόπο σας, κύριε Βλάχο, απορρίψετε το έργο. Αυτά είναι δικά σας. Ναι, εγώ τοποθετούμαι και λέω με τον τρόπο σας, εγώ δεν αντιδικώ με άλλες περιοχές. Εδώ υπάρχει η ορεινή τριφυλή, εκεί η παιδινή που έχει η δρόμη η αγροτική είναι χάλια. Εγώ δεν αντιλέγω. Εγώ όμως δεν μπορώ να καταλάβω την πολιτικά. Εγώ είπα, δεν αντιδικώ με τα άλλα 3 project. Αντιδικώ όμως με την κοροϊδία να βάζετε αυτό το 45% με τρόπο να πάει στο 60% η Αγία Παρασκευή και να μην είναι στα 2 έργα που εγκριθήκαμε για την Παρακαλώ. Το 8ο θέμα μας είναι συζήτηση σχετικά